Το πράσινο. Και σιγά σιγά, Και λίγο κάτι. Τι είσαι μόνος σου, δεν βλέπεις πάλι. Εγώ βγήκα, είπα μια χαρά στη γνώση. Τώρα θα μου σκέψεις. Θα κάτσουμε να κάνουμε το χόμπι μας. Τώρα εκείνη. Δεν πήρε πουλτάκι. Αυτό το χτες στο πάνω. Τόσο πανετά. Πού είναι? Το κάνει κουβάλι της ψηλά του πρώτη φορά. Την Ευαγγελία την καημένη παπάκι. Ναι. Κόμματα είναι ωραία. Γελώσει ή έκλειγε. Έκλειγε. Τι να γελούσε. Έκλειγε ωραία. Το τσιγάρο που τάξει, εκεί δεν μου σκέφτηκε. Το κινητό που το. Κάτι που το έπαιζε μέσα. Ναι, το κούτσο εντάξει. Πώς τα έχεις πόση ώρα. Σας μαθαίνω τα κόλπα, τι θα σας κάνω. Πώς το γίνει αλλιώς. Εδώ πάνω τόσο πανέτα. Πόλουσα. Τόσο πανά. Κοίτης έξω. Μην πας ψηλά, δεν κατάλαβα σου πας. Εντάξει, πάτσα ψηλά, όχι τόσο πάνω. Μην κάνεις μαγκές εδώ, όχι, εδώ. Παιδόν! Το κόκκινο, το κόκκινο, το κόκκινο. Το κόκκινο. Καλά του. Είσαι. Που σου πω στις παραλίες να κάνουν έτσι. Εκπαιδευτικά. 4 ακόμα και τα νοικιάζονται. Έλα, κατέβαινε. Σε κρατώ εγώ μου φορές. Ούτως ή άλλως μου έσκημα έχει. Συγχαρητήρια κύριε, συγχαρητήρια.